Είμαι ο τύπος που πάντα το μισούσες. Ο τύπος που πίσω από την πλάτη του μιλούσες. Αυτός που δεν κοίταξε ποτέ μπροστά στο μέλλον. Ο τύπος που είχες μόνο για συμφέρον. Είναι το άτομο αυτό το οποίο κράζεις. Το άτομο που αυτά που πέρασε δεν παίζει να περάσεις. Είναι ο Χρήστος, είναι ο Chris 25. Αυτός που σνομπάρεις και λες δεν γαμιέται. Όχι ρε φίλε, δεν γαμιέται, μόνο προσπαθεί. Έχει συντροφιά το στυλό του πάνω στο χαρτί. Αυτός που δεν τον νοιάζει να κερδίσει. Αυτός που μόνο αγάπη παίζει να ζητήσει. Ένα παιδί που ξεκίνησε από αγάπη, που έβγαζε μέσα από την καρδιά του το κάθε του κομμάτι. Ένα γόρι που δεν ξέρει τη ζωή του. 18 χρονών πολεμάει με την ψυχή του. Ένας τύπος που πολεμάει το βράδυ για να κοιμηθεί. Αυτός που ακούς τώρα και λες δεν πάει να γαμηθεί. Είναι ο τύπος, ναι. Είναι ο τύπος αυτός ο τρελός. Είναι ο Χρήστος, ναι. Είναι ο Χρήστος αυτός ο τρελός. Είναι ο τύπος, ναι. Είναι ο τύπος αυτός ο τρελός. Είναι ο Χρήστος, ναι. Είναι ο Χρήστος αυτός ο τρελός. Είναι αυτός που ποτέ σου δεν θα συμπαθήσεις. Είναι αυτός που σου λέει το κομμάτι του να κλείσεις. Είναι αυτός που δεν θέλει την διπροσωπεία. Αυτός που δεν του αρέσουν οι κρύες φάρσες και τα αστεία. Ο πιτσιρίκος που γεννήθηκε σε μια φτωχή γειτονιά. Φαλιρός, τι ναι κι όλα πάνε καλά. Είναι ο τύπος που παράζει μες στα πάρκα. Αυτός που δεν το δείχνει ακόμα κι όταν όλα είναι μαύρα. Αυτός που ακούει όλη μέρα μουσική. Που σέβεται οικογένεια και φιλίες όσο τίποτα στη γη. Αυτός που παίρνει και βγαίνει βόλτα με το σκύλο. Αυτός που τον θέλουν από κέρδος για φίλο. Ο τύπος που λέει το σεβασμό δεν τον απαιτείς αλλά τον κερδίζεις. Sorry φίλε man, δεν σ' αρέσω, δεν σε βρίζω, μη με βρίζεις. Το τι όντως είμαστε δεν το δείχνουν οι ικανότητες αλλά οι επιλογές μας. Εγώ διάλεξα το rap, πιας δεν το κατέχω. Είναι ο τύπος, ναι. Είναι ο τύπος αυτός ο τρελός. Είναι ο Χρήστος, ναι. Είναι ο Χρήστος αυτός ο τρελός. Είναι ο τύπος, ναι. Είναι ο τύπος αυτός ο τρελός. Είναι ο Χρήστος, ναι. Είναι ο Χρήστος αυτός ο τρελός.